Κύριε, μην έρθετε πάνω μου. Απλωδείτε σε ίσες αποστάσεις. Δέστε τι απόσταση έχει η Παναγιώτα και τι άλλοι. Άντε κορίτσι, σε την Παναγιώτα. Παίρνει από τις καρέκλες εκεί. Έβη, πιάσε τον εκεί. Οι άλλοι αποδείτε ξανά. Αχ. Τώρα θα κάνουμε εκεί. 10. Bodyguard. Ωραία. 10. Λοιπόν, άσχετα με το ποιοι θα είναι τότε, η δεκάδα πίσω θα είναι αυτές τις θέσεις. Το έχουμε. Εντάξει, τώρα βλέπουμε το χώρο. Δεν είναι κάμερα. Και γράψεις πίσω. Λοιπόν, Γράψου κύριε. κατεβείτε και καθίστε σκόρπιοι σε διάφορες θέσεις. Πάμε, πάμε. Πες μου, κάνε μια δήλωση, κάνε μια δήλωση. Σαβούρα, σαβούρα, σαβούρα. Να σε τραβήξω να μην είπες. Πάμε λίγο εκεί τώρα σωστά. I'm so sorry. I'm so breaded. Εξηγώ τι κάνουμε αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή εγώ οπτικά το πώς θα κάνουμε όσο γίνεται πιο ζεστό το χώρο και ταυτόχρονα ανήκει όσο τους κάθονται. Λοιπόν. What the fuck? Ανδρέα, κάτσε κάπου. Εκεί πίσω από το Ραφαήλ. Λοιπόν. Ας ανατολίστε εδώ. Αχ. Άρα, το προτζέκτορα σιγουρεύουμε ότι θα είναι εκεί θα χτυπήσει. Και ο άλλος. Ακριβώς, εγώ τα έλεγα. Και ο άλλος θα χτυπήσει μάλλον. Εκεί πίσω, όπως τα έλεγα εγώ που πάει. Λοιπόν, άρα πρέπει να βάλεις κάτι εδώ. Λοιπόν, θέλω τώρα τη Δευτέρα Λυκείου. Πρέπει τώρα να σπάσουμε λίγο τις καρέκλες. Πλάκα, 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 σε ένα άλλο πλάκα. Ωραία. Τα έξτρα άτομα που κάθεστε, οι θέσεις σας θα είναι, θα σας δείξω ακριβώς πώς. 1. Πείτε μας κύριε. Για να δω. Δύο. 3. 4. Όχι, όχι, τι φαίνεται εκεί. Έλα, το είδα, το τράβηξε την κάμερα, το τράβηξε την κάμερα, το τράβηξε την κάμερα, Έλενα. Εγώ κάθομαι εδώ, κορίτσι μου. Εγώ κάθομαι εδώ. Κύριε, εγώ που κάθομαι. Εδώ. Ωραία. Τέλεια. Τις θυμάστε τις 17 θέσεις. Ναι. Αυτές όταν θα λέμε 17 θέσεις. 10, 2, 3, 2. Θα θυμάστε αυτές τις τοποθετήσεις. Άσχετα με το αν τώρα κάνει όλα εκεί. Μπορεί να το θυμάται, ξέρω εγώ, ο Χρήστος. Σύστημα 12-2. Ωραία. Και άλλο κάνουμε τις εκάζεις. Να μας όλοι κάνουμε τη σκηνή. Όχι πάνω, εδώ έτσι. Κύμα κάτω, κύμα κάτω, κύμα κάτω. Λοιπόν, τώρα οι 10 που ήταν πίσω, εκτός από τον Γκουκ, τον Τζίτσο και έναν ακόμα και τον Θανάση, οι άλλοι 7 στις 7 θέσεις και οι άλλοι 7 πάτε πίσω. Πάμε. Ωραία, άρα Αυτοί που καθότανε πάτε πίσω. Εμείς που καθόμασταν να κάτσουμε. Εμείς πάμε στις καθιστές, εσείς πάτε εκεί. Να για να μην είχαμε κόλλο πάρα πολύ γάμο το. Όχι κύριε. Μια δήλωση, μια δήλωση, μια δήλωση, μια δήλωση. Έτσι ήταν η πίσω. Κάτσε εδώ τι ώρα είναι. Να δω τι ώρα είναι. Άντε βουλή, τέλο! Τι ώρα είναι ρε. Όχι, ήτανε
Εντάξει, Έλενα, να το ξαναλάβουμε. Σαν την Κλέα είναι, μαλάκα. Εσύ στο ποιον είσαι. Μετά θέλω το βίντεο μικρούλι. Σαν την Κλέα είσαι, σαν την Κλέα είσαι. Πιάσε μάτι. Άνοιξε. Έχεις καταλάβει. Όλοι ακίνητα σώματα, Νίκο, κάτσε. Τώρα το πράγμα σε μια εικόνα αυτή. Ο Σάββας έχει καταγράψει αυτή. Λίγο όλοι εδώ ακίνητοι. Απ' τη μέρα κρατήσω μετά από μόνο σου φωτογραφία για να το δουλέψω. Δηλαδή από την κάμερα θα κάνω τη φωτογραφία στο pause για να κρατήσω και θα αρχίσω να γεμίζω το χώρο μετά από στο κομπιούτερ. Pause, step up, step up. Νίκο, πάρε θέση σου να βλέπω. Zaraz. Έτσι. What the fuck? Ελάτε εσύ από εδώ. Σειρά καρέκλες. Να τη φτιάξετε πιο ανισομερή. Δηλαδή, πάρτε από εκεί δύο να πάνε μέχρι τον ένα από κάτω. Sonic! Να μην είναι παραλληλό, να γίνει πιο ανώμαλο. What? Το ίδιο και από εκεί. What? Συγγνώμη, δεν θα πρέπει από εδώ να περνάμε όμως. Αυτό θα μείνει. Πώς θα μείνει αυτά τα πάνω. Αυτό θα μείνει, αλλά το μπορεί να κλείσει. Τι είσαι μαλάκα. Σιγά, με στο γλαράκι. Κολλάμε στο τύπο πράγμα. Πώς θα κολλήσουμε. Εγώ. Πόσο μια γάμισε χθες. Πόσο μια γάμισε χθες. Πόσο μια γάμισε χθες. Πόσο μια γάμισε χθες. 5-6. Το χέρι γύριξε. Θέλουμε να σπάσουμε τον κορμό. Το χέρι. Εγώ θα το σπάσω άλλα. Δηλαδή, 6 Μαρίες. Τσιφτσιφ. 6 Μαριές. Ελένη, Παναγιώτα, Γιωταλίνα. Γιωταλίνα, τι ωραία το μαλάκα. Τι Γιωταλίνα. Σε όλες. παντού. Φτάσαμε. Α!